Motor Oil έχουμε ως σταθερό στόχο τη συνεχή βελτίωση του τρόπου με τον οποίο σχεδιάζουμε, παρακολουθούμε και αξιολογούμε την απόδοση του ομίλου. Στο πλαίσιο αυτής της στρατηγικής κατεύθυνσης, επενδύσαμε στον ψηφιακό μας μετασχηματισμό με την υλοποίηση του SAP Analytics Cloud σε συνεργασία με τη Real Consulting. Πριν την υλοποίηση του έργου, οι διαδικασίες planning και budgeting του ομίλου λειτουργούσαν σε ένα αποκεντρωμένο μοντέλο που υποστηριζόταν από μια πληθώρα διάσπαρτων spreadsheets εντός του οργανισμού. Αυτό ναι μεν μας έδινε κάποια ευελιξία, αλλά δυσκόλευε τη συνεργασία και περιόριζε την ταχύτητα, τη διαφάνεια και την ακεραιότητα των δεδομένων που απαιτούνται για αυτές τις τόσο κρίσιμες επιχειρησιακές διαδικασίες. Με τη βοήθεια της Real Consulting, υλοποιήσαμε μια ενιαία πλατφόρμα που ενοποιεί το Advanced Reporting, το Planning, το Budgeting και το Forecasting, παρέχοντας real-time πληροφόρηση για όλες τις θυγατρικές μας. Πλέον ο όμιλος έχει στη διάθεσή του προηγμένα εργαλεία όπως What If Simulations, Predictive Forecasting και Scenario Planning. Το έργο υπήρξε ιδιαίτερα απαιτητικό λόγω της πολυπλοκότητας και του μεγέθους του ομίλου. Χρειάστηκε να ενοποιήσουμε διαφορετικές διαδικασίες από πολλές εταιρείες με ξεχωριστές ανάγκες, διασφαλίζοντας ταυτόχρονα ακρίβεια και συνέπεια στα δεδομένα. Η Real Consulting μας καθοδήγησε με βέλτιστες πρακτικές και τεχνογνωσία ώστε να ξεπεράσουμε αυτές τις προκλήσεις. Σήμερα έχουμε πετύχει σημαντική μείωση χρόνου σύνταξης και υποβολής προϋπολογισμών, άμεση συλλογή και ανάλυση δεδομένων από όλο τον όμιλο, δυνατότητα εκπώνησης πολλαπλών forecasts, ουσιαστική ενίσχυση συνεργασίας μεταξύ οικονομικών και επιχειρησιακών τμήματων. Ταυτόχρονα, λειτουργούμε πλέον με μία single version of the truth που ενισχύει τη διαφάνεια, την ευελιξία και την ακρίβεια στη λήψη στρατηγικών αποφάσεων. Η συνεργασία μας με τη Real Consulting αποδείχτηκε καθοριστική για το μετασχηματισμό του τρόπου που διαχειριζόμαστε το planning και το reporting στον όμιλο Motor Oil. Με τη νέα πλατφόρμα μπορούμε πλέον να σχεδιάζουμε το μέλλον με μεγαλύτερη σιγουριά και στρατηγικό όραμα.